Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θα ξεκινήσω με ένα μικρό σχόλιο. Αφορμή ότι είπατε, κύριε Κουτσούμπα, στην εισήγησή σας ότι έλαμψε η δημοκρατία και η πολιτεία αντιμετωπίζει το ρατσισμό. Αλλά μεσολάβησαν οι εκλογές και έτσι καθυστέρησε να έρθει αυτός ο νόμος. Απλά θα ξαναφέρω ότι αυτός ο νόμος καθυστέρησε, μεσολάβησαν και κοντά στα 2 χρόνια. Δεν μεσολάβησαν μόνο οι εκλογές. Μεσολάβησε ένας κύριος Μπαλτάκος που μπαινόβγαινε από πίσω και μας έφερε τροπολογίες για να αποσυρθεί η προστασία των θυμάτων. Να μην λέμε για το μεγαλείο της δημοκρατίας μόνο και την πολιτική βούληση της κυβέρνησης να φέρνει αντιρατσιστικό νομοσχέδιο. Διότι η πολιτική βούληση, αν υπήρχε, όπως έρχονται τα πολυνομοσχέδια μέσα στο θερινό, θα ερχόταν αντιρατσιστικός, όχι στα 2 χρόνια. Λοιπόν, ξεκινάω. Δολοφονία του Σατζάιτ Λουκμάν, πολλοί θα το θυμόσαστε, από Χρυσαυγίτες, Πακιστανός, στα Πετράλωνα. Πυραυλισμοί εναντίον Πακιστανών εργατών στη Μανολάδα όταν ζήτησαν τα μεροκάματά τους. Ξυλοδαρμός ενός Αιγύπτου εργάτη φούρνου στη Σαλαμίνα από το αφεντικό του, ο οποίος στη συνέχεια τον αλυσόδεσε. Εμπρισμός μαγαζιών μεταναστών από τάγματα της Χρυσής Αυγής. Επίθεση σε γκέι στο Παγκράτη την περασμένη εβδομάδα, του ενός ανθρώπου του σπάνε το πόδι και τον περιλούζουν με απορρυπαντικό. Ακούμε όλες αυτές τις πράξεις, τις διαβάζουμε στην εφημερίδα, είναι απεχθείς, είναι αποτρόπες, εθίζουν την κοινωνία στη βία, όλοι τις αποδοκιμάζουμε. Θα ζητήσουμε την παραδειγματική καταδίκη των ενόχων, ναι. Ναι, μόνο που δεν θα διωχθούν με αυτό το νομοσχέδιο. Διότι αυτό το νομοσχέδιο δεν διώκει το ρατσιστικό έγκλημα και τη ρατσιστική πράξη. Δεν ασχολείται με αυτά τα εγκλήματα. Αυτά τα εγκλήματα θα πάνε με τις γενικούς κανόνες του ποινικού δικαίου. Δεν είναι αντικείμενο της αντιρατσιστικής νομοθεσίας αυτά τα απεχθή εγκλήματα που ψηφίζουμε σήμερα. Δεν έχει να κάνει τίποτα με το νομοσχέδιο. Το νομοσχέδιο διώκει συγκεκριμένα όσους προτρέπουν και διεγείρουν σε έγκλημα και όχι το δράστη του φρικιαστικού, του αποτρόπαιου εγκλήματος. Αυτά, όπως λέω, θα πάνε με τις γενικές διατάξεις του κώδικα. Δηλαδή, μιλάμε για ένα αντιρατσιστικό νομοσχέδιο που διαψεύδει το όνομά του, που ουσιαστικά είναι νομοσχέδιο δίωξης του λόγου του μίσους, αυτό που λένε hate speech, και δεν έχει να κάνει τίποτα με αντιρατσιστικό νομοσχέδιο. Συνεχίζω. Αντώνη Σαμαράς, προεκλογικά. Θα ανακαταλάβουμε το κέντρο των πόλεών μας από τους μετανάστες που το έχουν κατακλείσει. Η λαθρομετανάστευση έχει εξελιχθεί σε άοπλη εισβολή και αυτό πρέπει να σταματήσει και να αντιστραφεί. Πρώην αρχηγός ελληνικής αστυνομίας, να κάνετε το βίο αβίωτο στους μετανάστες. Εδώ θα διαφωνήσουμε για αυτά τα πράγματα. Άλλοι θα πούνε ότι αυτές οι αντιλήψεις είναι ρατσιστικές και απεχθείς και πρέπει να παταχθούν. Άλλοι θα τις εστερνιστούν. Και άλλοι θα τις ασκήσουν σαν πολιτική, όπως ασκεί αυτή η κυβέρνηση που έχει βασικό άξονα το ρατσισμό και τη μυσαλλοδοξία όσον αφορά αυτά τα θέματα. Αυτά δεν τα λέω όμως, δεν τα αναφέρω. Τα αναφέρω για να δείξω ότι αυτό το νομοσχέδιο θα μπορούσε να έχει αντικείμενο δίωξης αυτές ακριβώς τις δηλώσεις, αυτόν ακριβώς το λόγο. Και νομίζω ότι αντιλαμβάνεστε πόσο κακό και ακατάλληλο και στραβός είναι ένας τέτοιος νόμος που δεν ασχολείται με τους δράστες των πράξεων, δεν τους καθίζει στο σκαμνί, αλλά με τους φορείς του λόγου, όσο απεχθείς κι αν είναι. Και εμείς αυτό το λόγο το βρίσκουμε ιδιαίτερα απεχθή, αλλά θεωρούμε ότι η εστίαση είναι στο έγκλημα και στο δράστη. Και θα έπρεπε να είναι σε ένα αντιρατσιστικό νομοσχέδιο που αυτή τη στιγμή, με αυτή την έξαρση της ρατσιστικής βίας που έρχεται στη Βουλή. Και θα ήμασταν οι πρώτοι που θα χαιρόμασταν, γιατί εμάς μας απασχολεί ο ρατσισμός σαν κοινωνικό φαινόμενο, μας απασχολεί η παταξή του, το λέμε και το ξαναλέμε. Όμως δεν μπορούμε. Και δεν μπορούμε όχι μόνο για τις παλινοδίες της κυβέρνησης που το παγώνει, που το ξεπαγώνει, που επιβιώνει το πνεύμα Μπαλτάκου,
Όχι για τη μυσαλόδοξη και ρατσιστική πολιτική που ασκεί αυτή η κυβέρνηση. Ενδεικτικά θα αναφέρω μόνο δύο πράγματα. Ξένιος Δίας και επαόριστον κράτηση των μεταναστών πέραν του 18μηνου. Δεν υπάρχει πιο αντισυνταγματικό πράγμα να κρατείται ένας άνθρωπος επαόριστον στην ελληνική στη φυλακή. Έτσι. Για διοικητική τέλος πάντων παρανομία και για οποιαδήποτε άλλη. Λοιπόν, θα χαιρόμασταν αν ήταν ένα πραγματικό αντιρατσιστικό νομοσχέδιο που δίωκε την πράξη. Όμως αυτό διώκει την προτροπή, την υποκίνηση και την διέγερση σε ρατσιστικό έγκλημα και όχι το ίδιο το έγκλημα. Δηλαδή, διώκεται ένας που λέει πάμε να κάψουμε τα μαγαζιά των Πακιστανών, αλλά δεν διώκεται αυτός που θα βάλει αυτή φωτιά στα μαγαζιά των Πακιστανών. Αυτός θα πάει με τις γενικές διατάξεις του ποινικού κώδικα. Είναι αυτός αντιρατσιστικός νόμος? Είναι αυτό που θέλει η κοινωνία η ελληνική το 2014 για να πατάξει τη ρατσιστική βία και το ρατσιστικό έγκλημα? Δίνω δύο παραδείγματα. Η δίκη του Λουκμάν, του Σακζάτ Λουκμάν. Αν υπήρχε ένας ρατσιστικός λόγος που συμπεριλάμβανε την πράξη, το ρατσιστικό έγκλημα, τα πάντα θα είχαν γίνει με διαφορετικό τρόπο. Θα είχαν γίνει διαφορετικά η έρευνα, διαφορετικά η προδιαδικασία. Θα φωτίζονταν η σχέση των συλληφθέντων με τη Χρυσή Αυγή αφού βρέθηκε ένα πάκο προκηρύξεων. Το ρατσιστικό κίνητρο θα έμπαινε όχι μόνο από την εισαγγελέα κάποια στιγμή, αλλά από την αρχή και όλες οι έρευνες, οι ανακρίσεις, ο τρόπος που θα κοίταζε το δικαστήριο θα ήταν με βάση αυτό. Και δεν θα ήταν ότι είναι μια απλή ανθρωποκτονία όπως παραπέφτηκαν. Συνεχίζω, Μανολάδα. Θα είχαμε ρατσιστικό χαρακτήρα του εγκλήματος εκμετάλλευσης, που δεν μπήκε ποτέ, παρά μόνο από την εισαγγελέα που δεν εισακούστη. Η εισαγγελέας μίλησε για πανθρωπισμό με εθνοφυλακτικά χαρακτηριστικά στο έγκλημα της Μανολάδας. Το δικαστήριο δεν την άκουσε. Αλλά θα ήταν από την αρχή με τέτοιο χαρακτηρισμό. Αυτός θα ήταν ο άξιωνας της προδικασίας και της άσκησης της ποινικής δίωξης. Και θα έρχονταν στην επιφάνεια και άλλα στοιχεία που δεν ήρθαν ποτέ. Είναι αδιανόητο αυτό που κάνετε. Εμείς έχουμε φέρει τροπολογία που λέμε ξεκάθαρα. Αυτό που πρέπει να διωκτεί σε ένα αντιρατσιστικό νόμο είναι η ρατσιστική βία και η ρατσιστική πράξη και το ρατσιστικό έγκλημα. Και ζητάμε, κύριε Υπουργέ, ακόμα και τώρα να συμπεριληφθεί. Είχαμε 2 χρόνια να το σκεφτούμε και να το επεξεργαστούμε σοβαρά. Γιατί μας έχετε πει και αυτό, ότι χρειάζεται μια σοβαρή επεξεργασία. 2 χρόνια ήταν αρκετά, έπρεπε να έχει έρθει. Συνεχίζω. Τι είναι ένας αντιρατσιστικός νόμος? 2 στοιχεία βασικά πρέπει να έχει. Πάταξη του εγκλήματος, δηλαδή ο άλλος, αυτός που έκανε την πράξη να πάει στο σκαμνί. Και δεύτερο, να προστατευτούν τα θύματα. Να προστατευτούν τα θύματα του ρατσιστικού εγκλήματος. Αν δεν προστατεύονται τα θύματα του ρατσιστικού εγκλήματος, πρώτος στόχος μετανάστες. Μετανάστες χωρίς χαρτιά. Κανένας μετανάστης δεν θα πάει να πει ότι είναι θύμα ρατσιστικής βίας. Θα φοβάται και πολύ σωστά ότι το επόμενο βήμα είναι η κράτηση και η απέλασή του. Έχω πάρα πολλές φορές έρθει σε επαφή με μετανάστες που παίρνουν τηλέφωνο οι οργανώσεις και λένε θύματα ρατσιστικής βίας, πήγαν στο νοσοκομείο και από εκεί στον αλλοδαπών και πάνε για να απελαθούν. Δεν θα λειτουργήσει ο αντιρατσιστικός νόμος αν δεν έχουμε προστασία θυμάτων από το πρώτο στάδιο, δηλαδή από τη στιγμή που θα πάει ο άνθρωπος να καταγγείλει. Δεν είναι θέμα ανθρωπισμού, είναι θέμα στοιχειώδους λειτουργίας του κράτους δικαίου. Εδώ οι Έλληνες, χωρίς να έχουμε κίνδυνο απέλασης, διστάζουμε να καταγγείλουμε, γιατί μερικές φορές το θεωρούμε μάταιο. Φανταστείτε ένα μετανάστη που έρχεται σε επαφή με όλη αυτή τη θεσμική βία καθημερινά, αν ξέρει ότι μπορεί να κρατηθεί ή αν απελαθεί. Μας παραπέμπεται γι' αυτό στην ΚΙΑ, στην κοινή υπουργική απόφαση. Θυμάστε, έχουμε τον περίφημο μεταναστευτικό. Το 19 έρχεται για να προστατεύσει τα θύματα. Ο κύριος Μπαλτάκος τον μπλοκάρει, τον θυμάμαι, να μπαίνει από το πίσω, να τον μπλοκάρει, να μπλοκάρει την τροπολογία Γρηγοράκου 3 φορές, για να φύγει βεβαίως η προστασία των θυμάτων.
Και τελικά τι κάνει η κυβέρνηση? Τον φέρνει με κοινή υπουργική απόφαση. Δεν το φέρνει με νόμο. Ούτε στο μεταναστευτικό, ούτε στο αντιρατσιστικό. Η προστασία θυμάτων στο ελληνικό κράτος δεν υπάρχει με νόμο. Υπάρχει με κοινή υπουργική απόφαση. Τι σημαίνει αυτό? Ο επόμενος υπουργός μπορεί να την αλλάξει. Τι σημαίνει αυτό? Ότι με αυτή την κοία που είναι λειψή και αόριστη δεν έχουμε προστασία θυμάτων από τη στιγμή της καταγγελίας. Τι σημαίνει αυτό? Κανένα θύμα δεν θα πάει να καταγγείλει, γιατί θα φοβάται να απελαθεί. Τι σημαίνει αυτό? Δεν θα λειτουργήσει ο αντιρατσιστικός νόμος. Προχωράμε. Το νομοσχέδιο που ποινικοποιεί τον εγκομιασμό και την κακόβουλη άρνηση εγκλημάτων κατά της ανθρωπότητας, αναγνωρισμένος από τα διεθνή όργανα. Τώρα βάζεται και αναγνωρισμένο από την Ελληνική Βουλή. Εμείς, κύριε Υπουργέ και κύριοι συνάδελφοι, είμαστε εντελώς αντίθετοι σε οποιαδήποτε δίωξη αρνητών, ακόμα κι αν αυτό πρόκειται για το έγκλημα των εγκλημάτων που είναι το ολοκαύτωμα. Και αυτό βέβαια όχι γιατί συμπαθούμε τους αρνητές, αλλά γιατί θεωρούμε ότι η ποινικοποίηση πλήττει την ελευθερία του λόγου. Και όχι μόνο αυτό, είναι και αναποτελεσματική και το έχουμε δει όπου έχει εφαρμοστεί. Στη Γαλλία που εφαρμόστηκε ο νόμος Γκεσό, αντίστοιχος νόμος, όχι μόνο δεν αποτράπηκε η ναζιστικό φαινόμενο και η ρατσιστική βία, αλλά και το 2012 αποφάσισε το ανώτατο συνταγματικό δικαστήριο της Γαλλίας ότι είναι αντισυνταγματικός. Εμείς δεν παρακολουθούμε τέτοια θέματα. Λοιπόν, εγώ λέω ότι εμείς λέμε για οποιοδήποτε εγκομιασμό ή άρνηση εγκλημάτων δεν μπορούμε να ποινικοποιήσουμε το λόγο και το φρόνημα. Ακόμα και για το χειρότερο. Παρακαλώ, αφήστε με να ολοκληρώσω. Γνωρίζουμε ότι αναφέρεστε και στα εγκλήματα των Ποντίων και των Αρμενίων και θέλουμε να πούμε ότι σεβόμαστε αυτά τα θύματα και τα τιμάμε και τιμάμε τη μνήμη και τον πόνο που υπάρχει γύρω από αυτό το θέμα. Όμως λέμε ότι αυτό δεν μπορεί να είναι αντικείμενο ούτε καπηλείας ούτε εθνικής πλειοδοσίας, ότι είναι θέμα επιστημόνων, αλλά να καθορίσουν αν είναι θέμα γενοκτονίας ή εθνοκάθαρσης. Δεν είναι θέμα της επιστημονική έρευνα. Εγώ όμως στέκομαι στο εξής. Λέω αυτό. Αυτό που λέω είναι ότι για θέμα ποινικοποίησης του εγκαμιασμού ή της κακόβουλης άρνησης, ο ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι ακόμα και να αφορά το μέγιστο των εγκλημάτων, το απεχθέστερο των εγκλημάτων, είναι αντίθετος, γιατί αφορά την ποινικοποίηση του λόγου και του φρονήματος, της ελευθερίας του λόγου. Βάζετε προϋποθέσεις που δεν επαρκούν, γιατί είναι ρευστές και αόριστες. Λέτε ότι μπορεί να είναι κακόβουλο ή προσβλητικό. Έχουμε δει επανειλημμένα με έργα τέχνης, για παράδειγμα, στην Biennale ή στο Χιτήριο. Οι μιμητές θεώρησαν ότι προσβάλλεται το θρησκευτικό του συνέστημα και ο καλλιτέχνης οδηγήθηκε στο εδόλιο. Ο κίνδυνος να δούμε μια βιομηχανία μηνύσεων, όποιον εκφράζει άποψη, είναι πάρα πολύ εδώ. Αν διάβασε κανείς την εφημερίδα των συντακτών σήμερα, θα δει ότι 139 ιστορικοί από όλα τα πανεπιστήμια και τα ερευνητικά ιδρύματα της χώρας ζητάνε την απόσυρση του άρθρου αυτού με βάση αυτό που λέμε, ότι δεν μπορεί να ποινικοποιηθεί ο λόγος και το φρόνημα και ότι αυτά είναι ζητήματα επιστημονικής έρευνας που δεν προωθούνται με αυτό το άρθρο. Ιστορικοί όπως ο Ασδραχάς, ο Βερέμης, ο Λιάκος, μεγάλου κύρους και εμβέλειας. Το νομοσχέδιο αυτό δεν λέει λέξη για την αντιρατσιστική εκπαίδευση στα σχολεία και την εκπαίδευση των αστυνομικών και των δικαστικών υπαλλήλων. Κύριοι συνάδελφοι και κύριε Υπουργέ, ο ρατσισμός δεν μπορεί να διωχθεί μόνο ποινικά. Χρειάζεται ένα ευρύτερο πλέγμα, παραδείγματος χάρη, εκπαίδευση των μαθητών ενάντια στο ρατσισμό, στην ομοφοβία. Δεν φτάνει ο νόμος, αυτή η αποδοχή που κάνατε, πολύ ωραία το φέρατε, όπου μέσα στα θύματα ρατσιστικής βίας είναι και οι ομοφιλόφιλοι και οι τρανς. Χρειάζεται όμως εκπαίδευση από τα σχολεία αυτό για πραγματικά να προχωρήσει, για να μην έχουμε μια ομοφοβική και μια τρανσοφοβική κοινωνία. Χρειάζεται μαθήματα επίλυση συγκρούσεων, ευαισθητοποίηση στα θέματα Ρωμά, στα θέματα παιδιών με ειδικές ανάγκες και στήριξή τους.
Χρειάζεται εκπαίδευση και ευαισθητοποίηση της διοίκησης και των αρχών. Εμείς προτείνουμε την σύσταση ενός ανεξάρτητου οργάνου της Εθνικής Επιτροπής για την καταποτελέμηση του ρατσισμού. Επίσης λέμε ότι χρειάζεται εκδημοκρατισμός και αντιμετώπιση θυλάκων, ακροδεξιών και νεοναζισμού, κοινοναζιστών στο στρατό και στη δικαιοσύνη. Χαιρόμαστε που συμπεριλάβατε τα δύο στοιχεία, όπως είπα, για προστασία ομοφυλόφιλων και τρανς. Αυτό έδειξε, το ζητήσαμε όλοι, και αυτό έδειξε ότι έχει και ένα διαπαιδαγωγικό χαρακτήρα η διαδικασία, γιατί ήταν μεγάλο αυτό που καλύψαμε το διάστημα μέχρι να καταλάβουμε περί τίνος πρόκειται και πώς διώκονται και αυτοί οι άνθρωποι, και αυτό το καταφέραμε. Τελειώνω λοιπόν με κάτι που βρίσκεται στην καρδιά του ρατσισμού, του θεσμικού ρατσισμού, και που ζητάμε η πολιτεία να τα αλλάξει, και το ζητάμε και εμείς, και το ζητάει και το ΠΑΣΟΚ και το ζητάει και η ΔΗΜΑΡ. Και είναι το σύμφωνο συμβίωσης να επεκταθεί και για τα ομόφυλα ζευγάρια. Εμείς έχουμε κάνει πρόταση νόμου, το κάναμε και τροπολογία αυτή τη στιγμή, το έχουν καταθέσει και τα άλλα κόμματα σε τροπολογία, και λέει το εξής: μιλάμε για ρατσισμό, μιλάμε για θεσμικό ρατσισμό, μιλάμε για αντιρατσιστικό νομοσχέδιο. Μιλάμε ότι αυτή τη στιγμή η ελληνική πολιτεία, εντελώς παροχημένα σε σχέση με την Ευρώπη του 2014, απαγορεύει από ένα μεγάλο αριθμό συνανθρώπων μας το δικαίωμα στην οικογενειακή ζωή. Είναι θέμα ισονομίας, είναι θέμα δικαιοσύνης, είναι θέμα ανθρωπιάς. Είναι η καρδιά του ρατσισμού αυτό, κύριε Υπουργέ. Είναι η καρδιά του ρατσισμού το ότι ένας σύντροφος, όταν ο άλλος σύντροφος βρίσκεται στο νοσοκομείο στην εντατική, δεν μπορεί, δεν έχει το δικαίωμα να πάει να ρωτήσει τι κάνει ο άνθρωπός του. Είναι ρατσισμός το ότι δεν μπορεί να είναι ερωατός σαν ζευγάρι. Είναι ρατσισμός όταν ένας νέος άνθρωπος δεν μπορεί να σκεφτεί τη ζωή του και να οραματιστεί τη ζωή του μαζί με έναν άλλον άνθρωπο που θα είναι μαζί και θα είναι ορατή και θα είναι αποδεχτή. Και μιλάμε για ένα πάρα πολύ μεγάλο αριθμό ανθρώπων. Κλείνω με αυτή τη σκέψη. Μιλάμε για μετανάστες, για Ρωμά, για μέλη, δώστε μου μισό λεπτό. Για μέλη μειονοτικών εθνοτικών ομάδων, για μέλη της ΛΟΑΤ κοινότητας, δηλαδή ομοφυλόφιλους και τρανς, για μέλη θρησκευτικών κοινοτήτων, για άτομα με ειδικές ανάγκες, για εκατομμύρια ανθρώπους, για ένα μεγάλο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας. Δεν είναι όντα αλόκοτα, δεν είναι μακριά κάπου έξω. Είμαστε εμείς, είναι οι φίλοι μας, είναι οι συγγενείς μας, είναι οι γειτονές μας, είναι στα σχολεία μας, είναι στις δουλειές μας, είναι οι συναδελφοί μας. Και ζητάμε πραγματικά την προστασία τους με όλα, με τον τρόπο που εμείς αναφέραμε, που δεν θα επιτευχθεί με αυτόν τον τρόπο που μπαίνει το νομοσχέδιο. Αλλά μόνο αν γίνει αυτό το άνοιγμα από τη μεριά σας, στους άξονες που είπαμε, να συμπεριληφθεί δηλαδή η ποινικοποίηση της ρατσιστικής πράξης, του ρατσιστικού εγκλήματος, η προστασία των θυμάτων. Έτσι μόνο θα λειτουργήσει, να αφαιρεθεί το άρθρο 2 που απελεί την ελευθερία του λόγου, να μπει αντιρατσιστική εκπαίδευση, να μπει το σύμφωνο συμβίωσης. Αν ανοίξετε σε αυτά, θα κάνετε ένα πραγματικό αντιρατσιστικό νομοσχέδιο. Ωραία. Και είμαστε ανοιχτοί να δούμε πώς θα προχωρήσει. Αν θα το υποστηρίξουμε και όχι, αν κάνετε δεχτά κάποια από όλα αυτά. Άρα δεν το ψηφίζετε το νομοσχέδιο, το ψηφίζετε. Αυτή τη στιγμή